Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κουλούρι Θεσσαλονίκης. Είναι πανεύκολο, πεντανόστιμο και για όλες τις ώρες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Έτσι. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 350 γραμμάρια νεράκι χλιαρό. Χλιαρό που να το δεχόμαστε στα χέρια μας μέχρι 40 βαθμούς. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια ζάχαρη. Ένα φακελάκι ξερή μαγιά. Ανακατεύουμε. Δεν θα χρειαστούμε ούτε καν αυγοδάρτη. Θα βάλω 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. ...12 γραμμάρια αλάτι. Βάζω, εδώ είναι 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, το οποίο θα το βάλω στα χέρια μου, έτσι, και θα ξεκινήσω να ανακατεύω. Το βάζω στα χέρια μου για να μην κολλάει στο γάντι, έτσι, το ίδιο πράγμα είναι. Μόλις αισθάνομαι ότι πάει να μαζέψει λίγο, βάζω το ελαιόλαδο. Το σύνολο του ελαιόλαδου είναι 50 γραμμάρια. Σας είχα δώσει μία συνταγή λίγο πιο παλιά. Αυτή είναι πιο διορθωμένη, είναι πιο σωστή, με πιο λίγη μαγιά, με πιο λίγη ζάχαρη. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι το ζυμαράκι. Δεν θα σας πάρει να τα ανακατέψετε πάνω από 2-3 λεπτά. Με αλευράκι για όλες τις χρήσεις, που σημαίνει ότι είναι φτηνό. Θα πάρουμε μία σπάτουλα, να καθαρίσουμε λίγο τα τυχώματα του μπολ μας. Δεν χρειαζόμαστε πλέον το γάντι. Μαζεύουμε με μία σπατουλίτσα στο κέντρο, εντάξει. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Ωραία. Και τώρα θα το αφήσουμε σκεπασμένο να διπλασιαστεί, έτσι. Ο χρόνος είναι περίπου 30 με 40 λεπτά. Μισή ώρα μετά θα βάλουμε σε ένα μπολ ένα σφινάκι ζάχαρη, είναι 20 γραμμάρια. Ένα ποτήρι χλιαρό νερό. Βάζουμε χλιαρό νερό γιατί θέλουμε να λιώσει η ζάχαρη, έτσι, αυτός είναι ο λόγος. Ανακατεύουμε καλά. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε, ωραία ζυμούλα, φούσκωσε. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Θα ρίξουμε τη ζύμη. Ένα σαφρός είναι. Θα την ξεφουσκώσουμε λιγάκι. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να κόψουμε τώρα 12 κομμάτια, έτσι. Η ζύμη μας θα κοπεί σε 12 ίσα μέρη. Λοιπόν, όπως σας είπα, έκοψα σε 12 ίσα κομμάτια. Πάμε να τα ανοίξουμε. Θα ανοίξουμε 6 πρώτα. Τα αφήνετε και ξεκουράζονται λίγο πριν τα φτιάξετε. Δηλαδή ανοίγουμε και αφήνουμε να ξεκουραστεί το κορδονάκι. Εάν για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να σας κολλάει η ζύμη, μπορείτε να βάλετε λίγο αλευράκι στον πάγκο σας, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Έτσι, εμένα δεν κολλάει. Λοιπόν, ανοίξαμε 6 κομμάτια. Θα πάρουμε τώρα το πρώτο. Θα το ανοίξουμε, κοιτάξτε πόσο ωραία ανοίγει. Ανοίξτε το αρκετά. Εδώ θα το κλείσετε στη μέση. Θα το κάνετε λίγο με το χέρι σας.
Και δεν θα το πιάσετε από το κόψιμο, θα το πιάσετε από εδώ. Θα το βουτήξετε μέσα στο νερό. Και αφού στραγγίξει καλά, το περνάμε από το σουσάμι. Το πρώτο μας κουλουράκι είναι έτοιμο. Μην κάθεστε να παιδεύεστε προς το παρόν, έτσι, απλά το ακουμπάτε στο ταψί, γιατί μετά θέλει διόρθωμα όπως και να έχει. Παίρνουμε το επόμενο. Ανοίγουμε. Αυτός είναι ο λόγος που σας είπα ότι ανοίγουμε πρώτα όλα τα κομμάτια και μετά ξεκινάμε να φτιάχνουμε κουλουράκια, γιατί αφήνουμε χρόνο να ξεκουράζεται η ζύμη μας. Αυτό το 1 λεπτό που θα κάνουμε είναι σημαντικό για τη ζύμη. Λοιπόν, δεν το πιάνουμε από εδώ, το πιάνουμε από εδώ, το βουτάμε. Το αφήνουμε να στραγγίξει καλά. Και κάτι άλλο σημαντικό που οι περισσότεροι δεν το λένε. Δεν θα βάζετε ποτέ όλο το σουσάμι που θέλετε να χρησιμοποιήσετε μαζί. Γιατί αν το κάνετε θα νοτιστεί το σουσάμι και δεν μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας. Δηλαδή δεν θα μπορείτε να φτιάξετε σωστά κουλουράκια. Οπότε βάζουμε λίγο σουσάμι και όσο πάρει. Ανοίξαμε τα πρώτα 6 και τώρα θα κάνετε αυτό, βλέπετε. Τώρα το κουλουράκι σας μένει. Κοιτάξτε το πως μεγαλώνει. Το ίδιο θα κάνουμε και με αυτά. Αν δείτε ότι κάποιο κουλουράκι σας δεν έχει ανοίξει καλά, το ξανακάνετε. Αφήνετε τώρα τα κουλουράκια να ξεκουραστούν μέχρι να φτιάξετε τα επόμενα. Μόλις φτιάξετε και τα επόμενα θα ανάψετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εντάξει, και θα ψήσετε περίπου για 20 λεπτά. Τα κουλουράκια μας είναι έτοιμα. Έτσι. Τα κάτω τα έχω ψήσει λίγο παραπάνω γιατί κάποια ψυχή τα ήθελε λίγο πιο πολύ ψημένα, πιο τραγανά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.